Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε με Antigravity Α1 ή A1 όπως θέλετε να το λέτε. Είναι η πρώτη πτήση. Έχω δει σχετικά βίντεο για να βοηθήσουν λιγάκι, γιατί και εγώ μαζί σας, όπως σας είπα και στο unboxing, θα το μάθουμε. Είναι ένα καινούριο drone με καινούρια πράγματα, διαφορετικό τρόπο χειρισμού. Εντάξει, όχι τόσο, αλλά κάπως έχει διαφορετικά πράγματα, γιατί η κάμερα είναι 360. Οπότε θα κάνουμε μια απλή πτήση σήμερα, πήγαινε έλα, στο κλασικό εδώ σημείο στο παρκάκι είμαι, για να δούμε πώς ανταποκρίνεται. Τώρα, δεν θα δείξουμε για το πώς μπορούμε να πάρουμε πλάνα και τέτοια, παρά μόνο για το πώς πετάμε και απογειωνόμαστε, τα τελείως βασικά πράγματα, γιατί θα κάνω και σχετικό οδηγό για αρχάριος που θα δείξουμε και άλλα πράγματα, και φυσικά σε άλλα βίντεο που θα ακολουθήσουν θα δείξουμε και άλλες λεπτομέρειες. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε λιγάκι την θήκη και να δούμε, να βγάλουμε λίγο τα πράγματα από μέσα και να δούμε τι γίνεται. Ωραία, ανοίγουμε λίγο τη θήκη, όπως τα δείξαμε και στο unboxing. Έχουμε βάλει, η μπαταρία έρχεται με αυτό το lanyard, λέει στα αγγλικά, τώρα δεν θυμάμαι πώς μπορούμε να το πούμε, εδώ, και συνδέεται με τα γυαλιά. Θα πάμε να βάλουμε λίγο τα γυαλιά, να τα ετοιμάσουμε μάλλον. Το καπέλο θα το βάλουμε έτσι για να μας βοηθήσει να βάλουμε τα γυαλιά μετά. Να ετοιμάσουμε drone, να είναι όλα έτοιμα και να φροντίσουμε τώρα, θα αλλάξω την μπαταρία, παιδιά. Η πρώτη μπαταρία την έφαγα στα updates, οπότε έχετε το υπόψη σας ότι στην αρχή, θα το πω βέβαια και στον οδηγό για αρχάριους, η πρώτη μπαταρία πάει για updates. Το άλλο πράγμα που κάνουμε, και θα σας το δείξω στην κάμερα τώρα, θα έρθω κοντά, είναι αυτά τα ποδαράκια εδώ ανοίγουν αυτόματα, αλλά για να το ακουμπήσετε κάτω και να απογειωθείτε μπορείτε να τα ανοίξετε και χειροκίνητα, και μετά κλείνουν την ώρα της απογείωσης. Ας το ακουμπήσω εδώ και χειριστήριο, θήκη. Πάμε λοιπόν να το ακουμπήσουμε κάτω. Θα το ακουμπήσω εδώ και παιδιά θα σας γυρίσω και λίγο την κάμερα να το δείτε, και μετά θα γυρίσω την κάμερα πάνω μου, έτσι ώστε να βλέπετε πώς είναι να εντάξει, δεν βλέπετε τίποτα, απλά θα φοράω τα γυαλιά, απλά να δείτε πώς είναι γενικώς η όλη εμπειρία. Για να το ενεργοποιήσουμε ακριβώς η ίδια διαδικασία, πατάμε και κρατάμε και ξεκινάει, και το ίδιο βέβαια και το drone, πατάμε το κουμπάκι και ξεκινάει όπως κάνουμε και στα υπόλοιπα drone. Περιμένουμε λίγο για να συνδεθούν όλα, ανοίγουμε και τις κεραιούλες, βγάζουμε και γυαλιά όσοι φοράμε και πάμε μέσα για να ξεκινήσουμε την πτήση. Τώρα κανονικά δεν ξέρω αν θα με βολέψουν το καπέλο, αλλά θα το δοκιμάσουμε. Όλες οι μπαταρίες πρέπει να γίνουν updated, έκανα μόνο τη μία γιατί έγινε το update και τώρα κάνει και τη δεύτερη, οπότε βλέπετε εδώ στην οθόνη είναι στο 40%. Έχω βάλει να γράφει και η κάμερα, οπότε βλέπετε, τη βλέπω στα γυαλιά, βλέπετε ότι βλέπω γύρω-γύρω, γυρνώντας το κεφάλι μου. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Μπαταρίες έχουμε απ' όλα και δορυφόρους έχουμε, και σε αυτό το σημείο για να απογειωθούμε θα σας δείξω πώς γίνεται. Βλέπετε αυτό το διακοπτάκι εδώ και πατάμε 2 φορές απάνω, ξεκινάνε οι έλικες, το βλέπετε και στο drone, και μετά για να απογειωθεί κανονικά πατάμε και κρατάμε προς τα πάνω. Περιμένουμε και ανεβαίνει, και το drone είναι απάνω, το Antigravity είναι στον αέρα και πάμε να κάνουμε την πτήση μας. Τώρα παιδιά είναι απλό, εντάξει, πατάμε τη σκανδάλη, έχει διάφορα πράγματα που πρέπει να συνηθίσουμε, και εγώ ακόμα βλέπετε δεν το έχω συνηθίσει. Του είχα πει πριν, γιατί δεν μου κράτησε τη ρύθμιση, του είχα πει να μπει στο FPV mode, είναι πάλι στο free motion mode όπως βλέπετε εδώ, και είναι κάπως, το βρίσκω δύσκολο να το πιλοτάρεις, τουλάχιστον με αυτά που γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Οπότε σε αυτό το σημείο θα του βάλω να γράφει και βίντεο για να έχουμε ένα reference, και άμα δείτε τώρα γυρνώντας το μοχλό πετάει όπως τη γνώριμη διαδικασία που πετάμε με τέτοιου είδους με motion controller χειριστήριο. Φεύγουμε λοιπόν μπροστά, όπως βλέπετε εγώ κοιτάω παντού, με ακολουθούν και κοράκια, δεν μπορώ να καταλάβω τι έχουν πάθει, έχουν γίνει όλων των εποχών αυτά τα πουλιά, αλλά είμαι σίγουρος ότι άμα γυρίσω πίσω, όπως βλέπετε, τώρα δεν μπορώ να γυρίσω και άλλο πίσω,
αλλά θα τα πετύχω. Βέβαια εδώ σταματήσαν να με ακολουθάνε νομίζω, γιατί πάρα πολύ απλά τα ακούω εδώ κοντά σε μένα και εγώ έχω απομακρυνθεί τώρα. Όπως βλέπετε το interface είναι κάτω, έχει όλες τις πληροφορίες, πόση απόσταση έχουμε από εμάς, το υψόμετρο, για να μπορέσουμε να ανέβουμε ύψος. Βλέπετε αυτό το τετράγωνο ρόμβο, δεν ξέρω πώς να το πω, πάμε προς τα πάνω ή πάμε προς τα κάτω για να στρίψουμε, γέρνουμε το μοχλό αριστερά, γέρνουμε το μοχλό δεξιά και έτσι προχωράμε. 680-700 μαζί πάμε να δούμε στο χιλιόμετρο. Πρώτη πτήση είναι πολύ εύκολο να το έχω βάλει 8K30, 100 ISO καρφωμένο και το shutter speed να είναι στο αυτόματο. Είναι γενικώς πάρα πολύ εύκολο drone να το πετάξεις, φτάνει να δώσεις λίγο σημασία στην αρχή και να κάνεις όλα τα διαδικαστικά όπως πρέπει να τα κάνεις για να ξέρεις πώς να αντιδράσεις σε περίπτωση να μην γίνει κάτι που να μην ξέρεις τι είναι. Όπως βλέπετε μου κάνει κάποια περίεργα weak video signal, στο χιλιόμετρο είμαι, εγώ γυρνάω λίγο προς τα πίσω εδώ στο οικόπεδο και βλέπω ότι πάει με 7 μέτρα, ίσως βρήκε κανένα ρεύμα μάλλον, αλλά βλέπετε είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Αυτό που βλέπετε από τα γυαλιά είναι χαμηλής ποιότητας, βέβαια δεν είναι η full ποιότητα, είναι 1080 και ανάλογα και πόσο μακριά είστε μειώνεται και το bitrate. Τι υψόμετρο έχω ρε παιδιά, 28 μέτρα. Συνήθως εγώ σε αυτή την περιοχή γνωρίζετε ότι πετάω στα 40, οπότε θα ανέβω λίγο. Βέβαια σου δίνει άλλη αίσθηση το γεγονός ότι βλέπεις από τα γυαλιά. Τώρα για τα γυαλιά, γιατί υπάρχουν διάφοροι φίλοι οι οποίοι δεν μπορούν τα γυαλιά, τους ενοχλούν και είναι λογικό. Και εμένα παιδιά με ενοχλούν τα γυαλιά. Μετά από μία πτήση π.χ. με FPV πρέπει να κάνω μία παύση για να μπορέσω να συνεχίσω, γιατί με πιάνει το κεφάλι μου. Για αυτούς που δεν τους αρέσει πάρα πολύ και τα γυαλιά, να πω ότι, κοιτάξτε εδώ βλέπεις από κάτω είναι σαν να είσαι στον αέρα, αλλά κάτσε μην ξεχαστούμε και χάσουμε κι εμείς ύψος. Να ανέβω λίγο στα 40 μέτρα. Όπως βλέπετε, αν σταματήσω εδώ, μισό λεπτό, κάτσε, ωραία. Αν σταματήσω εδώ δέστε παιδιά, βλέπω από κάτω και όταν γυρνάω το κεφάλι μου βλέπετε που εμφανίζεται μία οθόνη μπροστά. Αυτό μου δείχνει προς τα που κοιτάει το drone για να μην χάσω το orientation και να μην χάσω το μπούσουλα που λέμε. Εδώ κοιτάξτε, γύρισα από πίσω τώρα. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό, πολύ εύκολο να πετάξει, σταθερό στην πτήση του, δεν έχω κανένα παράπονο σε αυτό. Πραγματικά το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι όταν είσαι σταματημένος, έχει μια ροδελίτσα πάνω το motion controller που αν τη γυρίσεις αριστερά-δεξιά, όπως βλέπετε γυρνάει, έχει άμεση απόκριση, είναι φοβερό, έχει τόσο άμεση απόκριση που νομίζω ότι είναι και το γυρνάς με το χέρι και γυρνάει αριστερά-δεξιά και συνεχίζουμε την πτήση μας. Να πάω και λίγο προς τα κάτω, θέλει λίγο συνήθεια γιατί μπερδεύει λίγο, βλέπω ότι πρέπει να έχει λίγο αέρα ψηλά, μπερδεύει λίγο, επειδή είμαστε συνηθισμένοι με μπροστινή μονοκάμερα και τα λοιπά, μπερδεύει λίγο το 360. Όπως βλέπετε ο σταυρός αυτός που βλέπετε μπροστά είναι που έχω στραμμένο το κεφάλι μου, αλλά η γραμμή και ο ρόμβος ας πούμε είναι εκεί πέρα που πάει το drone, άρα δεν κοιτάω μπροστά, κοιτάω λίγο αριστερά εδώ όπως βλέπετε, άρα πρέπει να πάω έτσι για να κοιτάω. Κάτσε να γυρίσω πίσω, μη μας κάνει κανένα return to home και δεν σας κρύβω ότι δεν είμαι κι εγώ εξοικειωμένος, να ξέρω, γι' αυτό βέβαια και ήρθα σε ανοιχτή περιοχή, όπως σας λέω πάντα να κάνετε στις πρώτες πτήσεις όταν παίρνετε ένα drone, όποιο drone, strong wind, άρα πρέπει να έχει αέρα εκεί πέρα, ενώ εδώ που είμαι παιδιά στην παιδική χαρά κόβει τελείως, δεν έχει καθόλου, από κάτω φαίνεται έχει κάποια ρεύματα. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Εγώ θα σταματήσω, θα έρθω πάλι από εδώ και σε αυτό το σημείο θα σταματήσω και θα βγάλουμε μία 360 φωτογραφία. Σταματάμε πάνω από το... Ας το γυρίσουμε με τη ροδελίτσα, κοιτάξτε πόσο εύκολα και ωραία γυρνάει. Για να σταματήσω το βίντεο πατάω το κουμπάκι του βίντεο. Όλα αυτά παιδιά θα τα δείξουμε στον Οδηγό για Αρχάριους. Εδώ κάνουμε ένα βίντεο
πρώτης πτήσης, πρώτη επαφή με τον drone. Για να αλλάξουμε στις φωτογραφίες πατάμε το κουμπάκι των φωτογραφιών στο motion controller 2 δευτερόλεπτα και αλλάζει, και πατάμε μία φορά και βγάζει φωτογραφία. Exposing βλέπετε απάνω και saving έβγαλε τη φωτογραφία. Τώρα σε αυτό το σημείο, εάν θέλουμε να μπούμε στις ρυθμίσεις, έχει ένα άλλο κουμπάκι και όπως βλέπετε μπαίνουμε μέσα στις ρυθμίσεις για να βλέπουμε ακριβώς που είμαστε. Εδώ πέρα βλέπετε ότι γράφω τα γυαλιά, και εδώ είναι αυτό που σας λέω, ότι το Free Motion Mode με το FPV Mode, το Free Motion Mode είναι κάτι που εμένα με μπερδεύει. Το FPV Mode είναι το mode το οποίο μόλις το πιάσετε το motion controller στα χέρια σας θα μπορέσετε να πετάξετε. Free Cockpit, Virtual Cockpit View, να αλλάξει διάφορα άλλα, και το Defog θα το βάλω μπρος για να πάρουν μπρος οι ανεμιστήρες των γυαλιών, για να κρατάνε ξεθολωμένα τα γυαλιά. Λοιπόν, να βάλω να γράφει πάλι βίντεο. Πατάμε, κρατάμε το κουμπί του βίντεο 2 δευτερόλεπτα, Shooting Mode Change, Normal, και πάμε να γυρίσουμε. Παιδιά, είναι ένα πάρα πολύ εύκολο drone, εντυπωσιακό, εδώ κοιτάξτε, πραγματικά εντυπωσιακό, μόνο μην ξεχαστείτε να κρατάτε το χειριστήριο στο ίδιο σημείο. Εδώ κοιτάξτε, είναι πραγματικά εντυπωσιακό το πώς μπορείς να κοιτάς γύρω γύρω, και φυσικά δεν χρειάζεται να σας πω ότι το stitching, δηλαδή εκεί πέρα που κολλάνε οι εικόνες για να φτιάχνει την σφαίρα των 360 μοιρών, είναι ασύλληπτα καλή, δεν υπάρχει απολύτως τίποτα. Εγώ θα έρθω λίγο σχετικά γρήγορα, μην μου την πέσουν τίποτα κοράκια, γιατί τα άκουσα, και προσέχουμε ο σταυρός να είναι στο ίδιο σημείο με... Για να δούμε, έχει τίποτα κοράκια? Όχι, δεν έχει. Να είναι στο ίδιο σημείο με το ρόμβο, έτσι ώστε, στην ίδια ευθεία τουλάχιστον, έτσι ώστε που ημενάμε να μπορούμε να κοιτάμε, να είμαστε σίγουροι ότι κοιτάμε ίσια. Λοιπόν, τώρα εγώ ήρθα εδώ, έχει δύο τρόπους. Μπορούμε να πατήσουμε λίγο τη σκανδάλη και να γυρίσουμε, ή μπορούμε να κάνουμε αυτό που σας είπα με τη ροδελίτσα. Οπότε έρχομαι εγώ για την προσγείωση, κάνω λίγο προς τα κάτω, και τώρα εντάξει, μπορούμε να το κάνουμε έτσι, αλλά έτσι δεν έχεις έλεγχο 100%, και σε αυτό το σημείο θα πατήσω το κουμπάκι που έχει εδώ πέρα προς τα κάτω μία φορά. Άμα το κάνω λιγάκι προς τα κάτω, βλέπετε ανεβοκατεβαίνει τον drone, και προς τα πάνω ανεβαίνει. Άρα έχουμε πλήρη έλεγχο του drone και προς τα πάνω και προς τα κάτω, και αριστερά και δεξιά και μπρος και πίσω, άρα δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Το φέρνω λίγο πιο μπροστά για να μην πάμε στα νερά, και σε αυτό το σημείο θα δείτε ότι θα κάνω το κουμπάκι λίγο προς τα κάτω, θα αρχίσει να κατεβαίνει. Αν το πιάσω αυτό το κουμπάκι και το πιέζω προς τα κάτω για 2 δευτερόλεπτα, θα κάνει αυτόματη προσγείωση. Πάμε να τη δούμε. Ανεβαίνει και στα γυαλιά, ισιώνει, switch to free mode, και είμαστε στο έδαφος, motors locked, και τελειώσαμε. Και σε αυτό το σημείο να πατήσω να σταματήσει και το βίντεο. Είναι όμως εν πρώτης, δηλαδή σαν πρώτη πτήση, είναι πάρα πολύ καλή εμπειρία και πολύ εύκολο, χωρίς πολλά. Είναι κάτι καινούριο, θέλει να το συνηθίσεις, χρειάζεται να το συνηθίσεις και να είσαι λίγο προσεκτικός στην αρχή, αλλά είναι πολύ εύκολο να αφομοιώσεις το χειρισμό. Ειδικά αν κάνετε αυτή την αλλαγή που σας είπα, μη σας αγχώνουν όλα αυτά, θα τα δείξουμε όλα αναλυτικά. Εδώ είναι το μενού μέσα. Εάν κάνετε αυτή την αλλαγή από Free Motion Mode σε FPV, αν κάνετε αυτή την αλλαγή θα είναι τέλεια. Γιατί το Free Motion View ακόμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Βασικά, όταν στρίβω, με πάει στο πλάι, δεν στρίβει η μύτη δηλαδή, πάει όλο το drone στο πλάι, και όταν στρίβω αριστερά-δεξιά. Ενώ το FPV, όταν στρίβω αριστερά-δεξιά, στρίβει η μύτη και πηγαίνει προς τα εκεί που το κατευθύνω. Εδώ πέρα κάτω βλέπετε και το gallery, βλέπετε που τράβηξε τα βίντεο και τις φωτογραφίες, που θα τα δείξουμε φυσικά, θα τα έχετε δει μέσα, θα σας τα βάλω. Return to home altitude 70, max flight altitude, να σας πω ότι το drone είναι C1, παιδιά, είναι C1. Το έχω βάλει max altitude 150, απλά έπαιζα με τις ρυθμίσεις για να δω ότι πάει πάνω από 120, αλλά από ό,τι είδα πάει, και το ξέχασα να το αλλάξω, πάει μέχρι τα 500, και από εκεί και πέρα όλα αυτά που βλέπετε, παιδιά, δεν σας αγχώνει τίποτα, γιατί θα τα δείξουμε αναλυτικότατα στο βίντεο με τον οδηγό για αρχάριος, και για να βγείτε πατάτε εδώ και θα τα δείξουμε όλα.
Αυτή ήταν η πτήση, παιδιά, με το Antigravity Α1. Πρώτη πτήση κάναμε. Είναι πολύ εύκολο στο χειρισμό, είναι ξεχωριστό, είναι διαφορετικό, αλλά νομίζω ότι συνηθίζεται πάρα πολύ εύκολα. Και με τα βίντεο που θα κάνουμε για να δείξουμε όλες τις ρυθμίσεις και όλα τα διαφορετικά mode που έχει και πώς χειρίζεται κτλ., νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ εύκολο να το χειριστείτε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και μείνετε συντονισμένοι. Έρχονται πολλά βίντεο, το ξέρετε, και από όλα τα προηγούμενα μοντέλα που έχουμε δείξει στο κανάλι. Γεια χαρά!